Γεια σας. Βρισκόμαστε στη γειτονιά του Αγίου Νικολάου και ήρθαμε εδώ με τα παιδιά, τον Παναγιώτη τον Παπαδόπουλο, Ντίνο Παπαγρηγορίου, Αλέξανδρο Τούζο και τον Παπαδόπουλο να λύσουμε αυτό το θρύλο ή μήπως πραγματικότητα της νύφης, της νεκρής νύφης του Αγίου Νικολάου. Φυσικά ναι, λείπει ο Βασίλης Βόσδου. Ίσως η μοίρα ήθελε να μην είναι εδώ κοντά μας. Πώς έτυχε σήμερα που είναι η ημερομηνία που βγαίνει η νύφη να λείπει. Θα μας τα πει καλύτερα ο Γιώτης, αυτός τα ξέρει καλύτερα. Για πες μας, Γιώτη. Παιδιά, ο θρύλος πήγαινε λίγο πιο μακριά γιατί είναι τυφλό το φως. Ο θρύλος λέει, μην το λέμε ξανά από την αρχή τώρα. Τότε που πέθανε η νύφη και το ένα το άλλο. Έσβρωξε στο αμάξι. Όχι φίλε, και εγώ αυτό ένιωσα. Δεν το ένιωσες χωρίς πλάκα. Το ένιωσα, τέλος πάντων, εντάξει. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε στο Βασίλη ότι θα κάνουμε τα πάντα για να τη βρούμε σήμερα την νύφη, διότι είναι η ημερομηνία που λένε ότι βγαίνει. Βασίλη, θα είσαι σίγουρος, και εγώ και ο Θωμάς, τον Ντίνος και ο Τούζος, κάνουμε τα πάντα. Μήπως η μοίρα ήθελε να μην είναι εδώ ο Βασίλης για πιθανόν κακό που θα μας συμβεί? Ο Βασίλης δεν ήθελε να έρθει σήμερα. Δεν ξέρουμε. Εμείς έχουμε θα φανεί στο κοντινό μέλλον. Ναι. Εμείς έχουμε υποχρέωση. Ακούτε αυτό, παιδιά? Έχουμε υποχρέωση να την βρούμε σήμερα την νύφη. Γιατί σήμερα είναι η ημερομηνία που ακούγεται το κλάμα της. Δεν ξέρω αν το παίρνει η κάμερα, το κόκκινο το φωτάκι. Υπάρχει ένα κόκκινο φως εκεί πέρα. Ένα μυστηριώδες που δεν μπορούμε να το δούμε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ο θρύλος λέει ότι πίσω από την εκκλησία, γύρω στις 3 τα ξημερώματα. Η ώρα είναι 12 να πούμε. Όχι, ρε. 12.30, μία η ώρα είναι. Τι ώρα? 12 και 4, εντάξει. 12 και 4. Λέει, ο θρύλος λέει ότι πίσω από την εκκλησία του Αγίου Νικολάου στο ποτάμι ακούγεται το κλάμα της. Διότι λένε ότι έρχεται από το δέντρο που κρεμάστηκε ο άντρας της. Και το δέντρο που κρεμάστηκε ο άντρας της είναι πέρα από το ποτάμι. Το οποίο δέντρο δεν το έχει πλησιάσει κανείς. Εμείς αυτό που θα κάνουμε είναι να περιμένουμε σήμερα από τώρα μέχρι να ξημερώσει, ξημερώματα, να δούμε την νύφη ή έστω να ακούσουμε το κλάμα της. Αυτά από μένα, κουράγιο στα παιδιά. Κουράγιο, μαλάκα, τι θέλει νομίζεις? Βρούμε την νύφη. Θρύλος ή πραγματικότητα? Πραγματικότητα. Σίγουρα. Έρχονται οι απαντήσεις σύντομα. και θα το μάθουμε σε λίγες ώρες. Εμείς θα περιμένουμε. Να πω και κάτι άλλο. Έπειτα από άπειρες προσπάθειες δεν έχουμε δει κάτι. Σε λίγο αρχίζουμε να πιστεύουμε κι εμείς ότι είναι απλά θρύλος. Τελευταίο λόγο στο Γιώτη. Τελευταίος λόγος στο Γιώτη. Λοιπόν, θα ήθελα να διαβεβαιώσω τους κατοίκους της Φλόρινας και κυρίως της γειτονιάς μου, εδώ της γειτονιάς του Αγίου Νικολάου, ότι είμαστε πολύ κοντά στην νύφη. Να μην φοβούνται τίποτα. Ειδικά τα μικρά κοριτσάκια. Έχουμε βρει. Και δεν είναι τυχαίο. Θυμάστε τι σας είχα πει για το θρύλο? Ότι όταν βγαίνει η νύφη τα σκυλιά τρελαίνονται. Ακούσαμε κάτω τα καυγίσματα. Ήδη 4 σκυλιά στον το δρόμο. κοπάδι των σκυλιών κατεβαίνει. Λοιπόν, αυτά μπορεί να είναι και συμπτώσεις. Θα πούμε σε λίγο. Πάμε να περιμένουμε και θα τα πούμε σε λίγο. Πάμε, μπείτε μέσα. Γεια σας και πάλι. Η ώρα είναι 4 παρατέταρτο. Είμαστε εδώ τόσες ώρες απογοητευμένοι. Ο Ντίνος, ο Παπαγρηγορίου έχει αποκοιμηθεί, βλέπετε. Αυτή πολλή κούραση. Εδώ οι άλλοι απογοητευμένοι, Τούζος, Γιώτης. Είμαστε απογοητευμένοι. Απομένει 1 ώρα περίπου για να πιστούμε πλέον ότι συγγνώμη που γελάω, ο Ντίνος το χαλίζει. Απομένει 1 ώρα για να διαπιστώσουμε ότι δεν υπάρχει νύφη. Εδώ είναι το δέντρο, δεν φαίνεται, δεν μπορείτε να το δείτε, στο οποίο κρεμάστηκε ο άντρας της. Είμαστε ακριβώς από απέναντι. Χωρίς πλάκα, δεν ακούγεται έτσι. Ναι. Ντίνο. Γιάννη. Ντίνο, ξύπνα ρε. Κάτι ακούγεται, παιδιά. Κλάμε είναι μαλάκες. Αυτό είναι. Μαλάκες. Καλά. Βλέπεις τίποτα. Δεξιά κοίτα, δεξιά εκεί πάνω, δεξιά. Όχι, δεξιά ρε πάνω. Μαλάκες. Πού είναι?